Αυτά είναι τα περίτη σους. Και για να μένουν όλους οι φίλοι σας με την απορία... Τι είναι αυτό! Περίτη σου! Αγοράστηκα και δεν θα φοβηθείτε. Μη σοκάρεις την ελευθερία μου. Ήταν με το πίτι σους και με ένα τέλος στα αρθητικά και την πατρίδα. Από τότε που αγόρασα το σπίτι σου, έχω βρει την ηρεμία μου. Πας στη λαϊκή, αγοράζω ντομάτες, πατάτες, αγκούρια. Κρατάνε στα τέλες πάνω μου. Γιατί φοράω τα σπίτι σου, βέβαια. Δεν μας πιστεύετε? Είστε δύσπιστοι? Τότε ας πάρουμε τη γνώμη και άλλων πελατών μας. Πραγματικά, σαν το σπίτι σου, σαν τα σπίτι σου, δεν υπάρχει άλλο. Μείνατε έκπληκτοι? Περιμένετε. Έχουμε κι άλλο. Τι ανθεκτικά στο νερό. Και τώρα το καλύτερο όλων. Δεν τα βάζεις στο ένα. Προχωράς και πετάς. Ρούς, θες να πας στο γλάμ. Κάνω καμπάκ στον έρωτα σου. Σε ερωτεύτηκα και μπράβο και μαγιά σου. Κάνω καμπάκ. Τώρα πια δεν λέω παπούτσι. Λέω πρίσους. Πώς κάνω τηλεμάρκετινγκ τώρα αμέσως τώρα. Από 30 ευρώ τα μαθηματικά πετυσούς μόνο 29,99. Και να ξέρετε, οι πρώτοι 10 που τηλεφωνήσουν θα περιμένετε τους υπόλοιπους. Καλέστε τώρα! Όταν θα έχετε ειδικά τάσεις εξαιρισμού και θα θέλετε να εξαιρώσετε, κάπως έτσι θα πατάτε το κουμπί και θα ρυθμίσετε αυτόματα το παπούτσι και θα βγαίνει μια υπέροχη μυρωδιά λιβάδης. Τι σοκάρεις την ελευθερία μου, τώρα με τα βρεις! Μόνο 29,99. Και για τις πρώτες 10 που θα τηλεφωνήσουν... Τι σοκάρεις την ελευθερία μου, γιατί τώρα με το πρίτι σους για με ένα τέλος στην παπαρίλα. Πες τι θέλεις. Αυτό σας. Από τότε που αγοράσει το πρίτι μπρά, από τότε που πήρα το πρίτι μπρά, έλα ρε κομμάτι του αγκούρια, ροδάκινα, μα και δεν είναι η εποχή τους, γιατί αυτό κάνουν τα πρίτι μπρά. Που αγοράσει το πρίτι σους, πάω παντού. Τη λαϊκή, αγοράζω ντομάτες, πατάτες, αγκούρια, 3 ευρώ όλα με το κιλό. Και όχι τίποτα άλλο. Και όχι τίποτα άλλο. Αλλά κολλάει πάνω μου σε βλέπει. Δεν εμπλέκεται. Και ανθεκτικά στο νερό. Ότι δεν πατά... Όταν θα βάζεις το ένα, αγοράς και πετάς. Όταν όμως θα πας στο κλαμπ, θα πας στο δύο και... Αν έχετε ειδικά τάσεις εξαιρισμού, μπορείτε να κάνετε. Μπορείτε να αγοράσετε το σπίτι σους, μπορώ να πηγαίνω παντού, χωρίς να πονάνε τα πόδια μου. Πάω στη λαϊκή, πάω πατάτες, ντομάτες, αγκούρια, όλα είναι με το κιλό. Γιατί... Πάμε. Προσώρα την τηλεμάρκετινγκ τώρα, αμέσως τώρα. Δεν θυμάσαι. Κάθε φορά που θα έχετε τάσεις εξαιρισμού, θα μπορείτε να το βάλετε στο αυτόματο, όπως κάπως έτσι, και να κάθε φορά που θα προχωράτε και θα θέλετε.